Μάθημα 1. Καθημερινή άσκηση. Προσπαθώ να εντάξω την άσκηση στην καθημερινότητά μου. Τι λέτε για εσάς? Απολύτως. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο για τη διατήρηση τόσο της σωματικής όσο και της ψυχικής υγείας. Τι κάνεις? Συνήθως πηγαίνω για τζόκινγκ τα πρωινά. Με βοηθάει να ξεκινήσω τη μέρα μου με ενέργεια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Προτιμώ να κάνω γιόγκα. Με βοηθά να χαλαρώσω και να παραμένω ευέλικτη. Η γιόγκα είναι φανταστική για την ανακούφιση από το στρες. Έχετε δοκιμάσει κάποια μαθήματα ή κάνετε εξάσκηση στο σπίτι? Ασκούμε κυρίως στο σπίτι, αλλά περιστασιακά συμμετέχω σε μια τάξη για κίνητρο. Αυτό ακούγεται ωραίο. Η αναμειξή του μπορεί να κρατήσει τα πράγματα ενδιαφέροντα και προκλητικά. Οριστικά. Η ποικιλία στις προπονήσεις μπορεί να αποτρέψει την πλήξη και να μας κρατήσει αφοσιωμένους στο ταξίδι της φυσικής μας κατάστασης. Συμφωνώ. Το παν είναι να βρείτε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα και να το τηρήσετε. Μάθημα 2. Τέλεια διαμονή στο ξενοδοχείο. Είμαι πολύ χαρούμενος που επιλέξαμε αυτό το ξενοδοχείο. Έκαναν πραγματικά τη διαμονή μας ευχάριστη. Συμφωνώ απόλυτα. Η εξυπηρέτηση ήταν εξαιρετική και το προσωπικό είναι τόσο φιλόξενο. Ναι, και οι ανέσεις είναι φανταστικές. Ο χώρος της πισίνας είναι ιδανικός για χαλάρωση μετά από μια κουραστική μέρα. Μου αρέσει επίσης το πως έχουν ένα σπα. Ένα μασάζ θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε. Απολύτως. Επιπλέον, η τοποθεσία είναι ιδανική για να εξερευνήσετε τα τοπικά αξιοθέατα. Είναι πραγματικά. Μπορούμε εύκολα να περπατήσουμε στα κοντινά καταστήματα και εστιατόρια. Και το ίδιο το δωμάτιο είναι τόσο άνετο. Μου αρέσει η θέα από το μπαλκόνι. Ναι, το να ξυπνάς με αυτή τη θέα κάθε πρωί είναι μια απόλαυση. Είναι ωραίο να νιώθεις περιποιημένος ενώ ταξιδεύεις. Νομίζω ότι κάναμε μια εξαιρετική επιλογή εδώ. Μάθημα 3. Σκιαγράφοντας τη ζωή των Ινδιάνων. Άκουσα για έναν συναρπαστικό καλλιτέχνη που σχεδίαζε να σκιτσάρει τη ζωή της Ινδίας πριν εξαφανιστεί για πάντα. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Τι τον παρακίνησε να επικεντρωθεί σε αυτό συγκεκριμένα? Ανησυχούσε βαθιά για τις πολιτιστικές αλλαγές που συνέβαιναν στην κοινότητα. Αυτό είναι κατανοητό. Η αποτύπωση των παραδόσεων μέσω της τέχνης μπορεί να τις διατηρήσει για τις μελλοντικές γενιές. Ακριβώς. Ήθελε να αναδείξει την ομορφιά και τον πλούτο του τρόπου ζωής τους πριν εξαφανιστεί. Θαυμάζω αυτή την αφοσίωση. Η τέχνη μπορεί να πει ιστορίες που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν να μεταφέρουν. Και δημιουργεί μια οπτική ιστορία με την οποία οι άνθρωποι μπορούν να συνδεθούν, ακόμη και χρόνια αργότερα. Συμφωνώ. Είναι ένας ισχυρός τρόπος για να διατηρήσετε τον πολιτισμό ζωντανό και να εμπνεύσετε άλλους να τον εκτιμήσουν. Ελπίζω το έργο του να λάβει την αναγνώριση που του αξίζει. Ακούγεται σημαντικό έργο. Μάθημα 4. Εκτίμηση για την ακρίβεια. Είναι ενδιαφέρον πως μερικοί άνθρωποι έχουν αναπτύξει μεγάλη εκτίμηση για το καλοφτιαγμένο κρασί και την μπύρα. Συμφωνώ απόλυτα. Η δεξιοτεχνία της ηθοποιίας και της εινοποίησης είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Ναι, και η προσοχή στη λεπτομέρεια φαίνεται πραγματικά στην ποιότητα του τελικού προϊόντος. Το κάνει. Κάθε γουλιά μπορεί να πει μια ιστορία για τα συστατικά και τη διαδικασία πίσω από αυτήν. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως διαφορετικές περιοχές μπορούν να παράγουν τόσο μοναδικές γεύσεις. Μου αρέσει να εξερευνώ τις τοπικές ηθοποιίες και τους αμπελώνες για να δοκιμάσω τις σπεσιαλιτέ τους.
Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε για τον πολιτισμό και την ιστορία της περιοχής επίσης. Απολύτως. Προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο απόλαυσης στη γευστική εμπειρία. Νομίζω ότι είναι υπέροχο το πως η εκτίμηση για αυτά τα ποτά έχει αυξηθεί με τα χρόνια. Μάθημα 5. Καθιέρωση κατευθυντήριων γραμμών. Πρώτον, πιστεύω ότι πρέπει να καθορίσουμε σαφείς κατευθυντήριες γραμμές για την εταιρική σχέση. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ύπαρξη ενός πλαισίου θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και ευθυγραμμισμένοι. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να ορίσουμε τους ρόλους και τις ευθύνες μας από την αρχή. Ναι, και ο καθορισμός συγκεκριμένων στόχων θα μας δώσει κάτι για να εργαστούμε μαζί. Συμφωνώ. Θα πρέπει επίσης να περιγράψουμε πώς θα επικοινωνούμε σε όλο το έργο. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί. Αποτρέπει τις παρεξηγήσεις και κρατά τους πάντες στην ίδια σελίδα. Και τι γίνεται με τα χρονοδιαγράμματα? Ο καθορισμός προθεσμιών θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Απολύτως. Η ύπαρξη ενός χρονοδιαγράμματος θα διασφαλίσει ότι επιτυγχάνουμε αποτελεσματικά τους στόχους μας. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτό. Δίνει θετικό τόνο στη συνεργασία μας. Μάθημα 6. Πιο υγιεινό σνακ. Έχω σκεφτεί πως αντικαθιστούμε συχνά τα ανθυγιεινά σνακ με πιο υγιεινές επιλογές. Είναι μια έξυπνη επιλογή. Το σνακ με ξηρούς καρπούς ή φρούτα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε γεμάτοι ενέργεια. Ακριβώς. Παρέχουν απαραίτητα θρεπτικά συστατικά χωρίς την περίσσια ζάχαρης και κενές θερμίδες. Επιπλέον, είναι τόσο βολικά για μεταφορά. Ιδανικό για πολυάσχολες μέρες. Λατρεύω πόσο ευέλικτοι μπορούν να είναι οι ξηροί καρποί. Μπορούν να προσθεθούν σε σαλάτες ή να καταναλωθούν μόνα τους. Και τα φρούτα είναι τόσο αναζωογονητικά. Είναι ιδανικά για να ικανοποιήσουν μια λαχτάρα για γλυκό με υγιεινό τρόπο. Απολύτως. Το παν είναι να κάνετε καλύτερες επιλογές που εξακολουθούν να έχουν υπέροχη γεύση. Συμφωνώ. Το υγιεινό σνακ μπορεί να είναι ευχάριστο και ωφέλιμο για τη συνολική μας ευεξία. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω μαζί περισσότερες υγιεινές συνταγές και ιδέες για σνακ. Μάθημα 7. Στρατηγικές αποταμίευσης. Νομίζω ότι η εξοικονόμηση $100 αυτόν τον μήνα ακούγεται εφικτό. Τι πιστεύεις? Απολύτως. Ο καθορισμός ενός συγκεκριμένου στόχου μπορεί πραγματικά να μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι στην αποταμίευση. Μπορείτε να μοιραστείτε άλλες συμβουλές εξοικονόμησης. Μια αποτελεσματική στρατηγική είναι να δημιουργήσετε έναν προϋπολογισμό που παρακολουθεί όλα τα έξοδά σας. Μπορεί να επισημάνει που μπορεί να μειώσετε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θεωρώ επίσης ότι η χρήση μετρητών για ορισμένες κατηγορίες μπορεί να αποτρέψει την υπερβολική δαπάνη. Ναι. Κάνει τις δαπάνες να αισθάνονται πιο πραγματικές όταν παραδίδετε μετρητά. Έχετε δοκιμάσει αυτή την προσέγγιση? Έχω. Σίγουρα με βοηθάει να το σκεφτώ 2 φορές πριν κάνω περιττές αγορές. Μία άλλη συμβουλή είναι να ρυθμίζετε μια αυτόματη μεταφορά στο λογαριασμό ταμιευτηρίου σας κάθε μήνα. Αυτό είναι έξυπνο. Κάνει την αποταμίευση αβίαστη, σχεδόν σαν να πληρώνεις ένα λογαριασμό. Ακριβώς. Και μην ξεχνάτε να υποφεληθείτε από τις εκπτώσεις ή τις εκπτώσεις όταν ψωνίζετε. Μάθημα 8. Νούνταλς με θαλασσινά. Μπορείτε να μου κάνετε μια μεγάλη χάρη και να μου προτείνετε ένα καλό εστιατόριο? Κανένας κόπος. Ξέρω ένα φανταστικό μέρος με καταπληκτικά ζυμαρικά με θαλασσινά. Θα πρέπει να του δώσεις μια ευκαιρία. Ακούγεται νόστιμο.
Τι κάνει τα ζυμαρικά με θαλασσινά τους τόσο ξεχωριστά? Χρησιμοποιούν φρέσκα υλικά και ο ζυμός είναι απίστευτα γευστικός. Είναι ένα πιάτο που δεν θα ξεχάσετε. Λατρεύω τα γευστικά πιάτα. Πώς είναι η ατμόσφαιρα στο εστιατόριο? Είναι άνετο και φιλόξενο, ιδανικό για ένα χαλαρό γεύμα με φίλους. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Πάντα ψάχνω για νέα μέρη για να δοκιμάσω. Δεν θα το μετανιώσεις. Επιπλέον, η εξυπηρέτηση είναι φιλική, κάνοντας την εμπειρία ακόμα καλύτερη. Ανυπομονώ να το τσεκάρω. Ευχαριστώ για τη σύσταση. Θα σας ενημερώσω πώς πάει. Μάθημα 9. Δικαίωμα ψήφου των γυναικών. Γνωρίζατε ότι οι γυναίκες απέκτησαν το δικαίωμα ψήφου στον Καναδά, τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Μεγάλη Βρετανία σε διαφορετικές χρονικές στιγμές? Ναι, είναι συναρπαστικό πως ο αγώνας για τα δικαιώματα των γυναικών διέφερε αναχώρα. Τι βρίσκεται πιο ενδιαφέρον σε αυτό? Νομίζω ότι ο ακτιβισμός και η αποφασιστικότητα που επέδειξαν οι γυναίκες εκείνη την περίοδο ήταν πραγματικά αξιοσημείωτη. Απολύτως. Η γενναιότητά τους άνοιξε το δρόμο για τις μελλοντικές γενιές να έχουν φωνή στην κοινωνία. Είναι εμπνευσμένο να βλέπουμε πως οι προσπάθειες τους οδήγησαν σε σημαντικές αλλαγές στους νόμους και τις συμπεριφορές. Οριστικά. Κάθε χώρα είχε τις μοναδικές της προκλήσεις, κάνοντας τις νίκες ακόμα πιο ουσιαστικές. Δικαίωμα. Και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε το συνεχιζόμενο αγώνα για ισότητα σε πολλά μέρη του κόσμου σήμερα. Ακριβώς. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας βοηθά να εκτιμήσουμε την πρόοδο που έχει σημειωθεί. Μας υπενθυμίζει επίσης ότι πρέπει να συνεχίσουμε να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα παντού. Μάθημα 10. Στοιχεία επικοινωνίας. Έβαλε το όνομά της, τη διεύθυνση και τον αριθμό τηλεφώνου της σε αυτό το κομμάτι χαρτί. Αναρωτιέμαι τι έγινε μετά. Λίγες μέρες αργότερα, της τηλεφώνησαν. Πρέπει να ήταν συναρπαστικό για εκείνη. Στα σίγουρα. Η λήψη μιας κλήσης μετά την επικοινωνία μπορεί να είναι τρομακτική αλλά και συναρπαστική. Ακριβώς. Είναι πάντα ωραίο να βλέπεις αν η προσπάθειά σου οδηγεί σε κάτι ουσιαστικό. Αναρωτιέμαι αν επρόκειτο για μια ευκαιρία εργασίας, ίσως για μια νέα φιλία. Και οι δύο πιθανότητες είναι συναρπαστικές. Είναι εκπληκτικό πως μια μικρή ενέργεια μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας. Αληθείς. Η λήψη αυτού του πρώτου βήματος μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητα και υπέροχα αποτελέσματα. Δείχνει πραγματικά τη σημασία του να είσαι προνοητικός στη δημιουργία συνδέσεων. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε πόσες ευκαιρίες μπορούν να προκύψουν από την προσέγγιση. Μάθημα 11. Μουσική κληρονομιά. Γνωρίζατε ότι η Μπόρμπρα ήταν μια ταλαντούχα πιανίστα και μια αφοσιωμένη δασκάλα πιάνου? Αυτό είναι καταπληκτικό. Πρέπει να ήταν υπέροχο να μεγαλώνεις σε ένα μουσικό περιβάλλον. Απολύτως. Όχι μόνο δίδασκε αλλά έπαιζε και πιάνο για τις παραστάσεις της αδερφής της. Μπορώ να φανταστώ πόσο ενθαρρυντικό πρέπει να ήταν αυτό για την αδερφή της. Η μουσική μπορεί να δημιουργήσει τόσο ισχυρούς δεσμούς μεταξύ των ανθρώπων. Ακριβώς. Πρέπει να ένιωθε σαν ένα κοινό ταξίδι στην τέχνη και τη δημιουργικότητα. Αναρωτιέμαι πώς επηρέασε το διδακτικό της στυλ τους μαθητές της. Επικεντρώθηκε στην κλασική μουσική. Ναι, είχε γερές βάσεις στις κλασικές τεχνικές, αλλά ενθάρρυνε και τη δημιουργικότητα. Αυτό είναι φανταστικό. Η ισορροπία μεταξύ τεχνικής και έκφρασης είναι ζωτικής σημασίας για κάθε μουσικό.
Στα σίγουρα. Θα ήταν ενδιαφέρον να ακούσουμε μερικά από τα κομμάτια που συνέθεσε ή έπαιξε. Μάθημα 12. Νομική σάτυρα. Πρόσφατα έμαθα ότι ο Γκίλμπαρτ επισκέφτηκε το Σάλαβα για να συζητήσει μια σάτυρα για το νομικό σύστημα. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Σε ποια πτυχή του νομικού συστήματος εστίασε? Άσκησε κριτική στην έννοια της δίκης από ενόρκους, επισημαίνοντας τα ελαττώματα και τις παραλογές της. Αυτό είναι ένα τολμηρό θέμα. Η σάτυρα μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο για κοινωνικό σχολιασμό. Είναι πραγματικά. Χρησιμοποιώντας χιούμορ, έκανε σύνθετα νομικά ζητήματα πιο σχετικά με το κοινό. Μπορώ να δω πως αυτό θα μπορούσε να πυροδοτήσει σημαντικές συζητήσεις για τη δικαιοσύνη. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως η λογοτεχνία μπορεί να επηρεάσει τις αντιλήψεις του νόμου. Αναρωτιέμαι πώς αντέδρασε το κοινό στη σάτυρα του εκείνη την εποχή. Έτυχε καλής υποδοχής? Από μικρόν με τόνο τη διάβασα, προκάλεσε αρκετή συζήτηση και προβληματισμό σχετικά με τις νομικές πρακτικές. Μάθημα 13. Επιταχυνόμενη φήμη. Ακούσατε πως η φήμη του Τζόρνταν επιταχύνθηκε γρήγορα με τη βοήθεια του ατζέντη του. Ναι, είναι απίστευτο τι μπορεί να κάνει ένας καλός πράκτορας για την καριέρα κάποιου. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποίησαν? Λοιπόν, επικεντρώθηκαν στην προώθηση των μοναδικών ταλέντων του και στην εξασφάλιση ευκαιριών υψηλού προφίλ. Αυτό είναι λογικό. Η οικοδόμηση μιας ισχυρής επωνυμίας είναι απαραίτητη στη βιομηχανία της ψυχαγωγίας. Ακριβώς. Ο ατζέντης του κανόνισε επίσης εμφανίσεις στα μέσα ενημέρωσης για να αυξήσει την προβολή του. Η έκθεση στα μέσα μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά στην προσέγγιση ενός ευρύτερου κοινού. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως ο στρατηγικός σχεδιασμός μπορεί να οθήσει κάποιον στο αστέρι. Αναρωτιέμαι πώς ένιωσε ο Τζόρνταν κατά τη διάρκεια αυτής της γρήγορης άνοδος στη φήμη. Πρέπει να ήταν μια εμπειρία ανεμοστρόβιλου. Στα σίγουρα. Η εξισορρόπηση των νέων ευθυνών με την προσωπική ζωή μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Μάθημα 14. Ασφάλεια σπιτιού. Συμφωνώ απόλυτα. Μου δίνει ηρεμία, γνωρίζοντας ότι το σπίτι μου είναι ασφαλές. Ναι, το να έχουμε ένα σταθερό σύστημα ασφαλείας μας βοηθά πραγματικά να νιώθουμε ασφαλείς στον δικό μας χώρο. Ακριβώς. Έχω επενδύσει σε κάμερες και συναγερμούς για να βελτιώσω την ασφάλεια του σπιτιού μου. Αυτό είναι έξυπνο. Η τεχνολογία έχει προχωρήσει πολύ στην παροχή αποτελεσματικών λύσεων ασφάλειας. Στα σίγουρα. Είναι παρήγορο να παρακολουθώ τα πάντα από το τηλέφωνό μου, όπου και αν βρίσκομαι. Λατρεύω αυτή την ευκολία. Είναι υπέροχο να έχουμε αυτό το επίπεδο ελέγχου στην ασφάλεια μας. Και η τακτική συντήρηση του συστήματος είναι ζωτικής σημασίας για τη διασφάλιση της σωστής λειτουργίας του. Απολύτως. Είναι καλύτερα να είστε προληπτικοί παρά αντιδραστικοί όσον αφορά την ασφάλεια. Νιώθω πολύ πιο χαλαρός γνωρίζοντας ότι έχω λάβει μέτρα για να προστατεύσω το σπίτι μου. Μάθημα 15. Δημιουργική έμπνευση. Η δημιουργικότητα μπορεί πραγματικά να μας εμπνεύσει και να μας συνδέσει όλους, δεν νομίζετε? Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως η καλλιτεχνική έκφραση μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους. Έχετε δει την πρόσφατη έκθεση τέχνης? Ναι, το έκανα. Ο τρόπος που διάφοροι καλλιτέχνες μετέφεραν τα μηνύματά τους ήταν τόσο δυνατός και συγκινητικός. Ήταν απίστευτο. Μου άρεσε το πως κάθε κομμάτι έλεγε μια μοναδική ιστορία και πυροδότησε συζήτηση. Ακριβώς. Η τέχνη μπορεί να αμφισβητήσει τις προοπτικές μας και να μας ενθαρρύνει να σκεφτόμαστε διαφορετικά.
Και δεν είναι μόνο εικαστική τέχνη. Η μουσική και η λογοτεχνία μπορούν επίσης να μας συνδέσουν σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Στα σίγουρα. Μπορούν να προκαλέσουν συναισθήματα και να δημιουργήσουν μια αίσθηση κοινότητας μεταξύ των ακροατών. Είναι υπέροχο το πως η δημιουργικότητα δεν έχει σύνορα και μπορεί να μοιραστεί μεταξύ των πολιτισμών. Απολύτως. Η αγκαλιά της δημιουργικότητας στη ζωή μας εμπλουτίζει τις εμπειρίες μας και ενισχύει τη σύνδεση. Μάθημα 16. Ζωή σε άλλους πλανήτες. Έχετε σκεφτεί ποτέ την πιθανότητα ύπαρξης πλανητών εκεί έξω που θα μπορούσαν να υποστηρίξουν ζωή? Θα ήταν απίστευτο να έρθετε σε επαφή με εξωγήινα όντα. Πώς πιστεύετε ότι θα ήταν? Φαντάζομαι ότι θα μπορούσαν να είναι πολύ διαφορετικοί από εμάς, τόσο σωματικά όσο και πολιτιστικά. Απολύτως. Η ποικιλομορφία των μορφών ζωής στο σύμπαν θα μπορούσε να είναι εκπληκτική. Και οι επιπτώσεις για την επιστήμη και τη φιλοσοφία θα ήταν βαθιές. Ναι. Θα αμφισβητούσε την κατανόησή μας για τη ζωή και τη θέση μας στο σύμπαν. Αναρωτιέμαι πως μια τέτοια ανακάλυψη θα επηρέαζε την ανθρωπότητα συνολικά. Θα μπορούσε να μας ενώσει με τρόπους που ποτέ δεν είχαμε φανταστεί, ενισχύοντας τη συνεργασία και την ειρήνη. Αυτή είναι μια ελπιδοφόρα προοπτική. Η εξερεύνηση του αγνώστου θα μπορούσε να οδηγήσει σε απίστευτες προόδους. Μάθημα 17. Τέλειος καιρός. Καλημέρα. Πώς είναι ο καιρός σήμερα? Είναι ηλιόλουστο και ζεστό, ιδανικό για μια βόλτα έξω. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Λατρεύω τέτοιες μέρες που μπορείς να απολαύσεις τη φύση. Απολύτως. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να πάρετε λίγο καθαρό αέρα και να ασκηθείτε. Συμφωνώ. Έχετε κάποια αγαπημένη διαδρομή με τα πόδια? Ναι, μου αρέσει να περπατάω δίπλα στο ποτάμι. Το τοπίο είναι όμορφο και γαλήνιο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να περπατάω στο πάρκο. Είναι τόσο αναζωογονητικό. Τα πάρκα είναι ιδανικά για να παρακολουθούν τον κόσμο. Πάντα κάτι συμβαίνει. Οριστικά. Ίσως μπορούμε να κάνουμε μια βόλτα μαζί αργότερα και να απολαύσουμε τον ήλιο. Μάθημα 18. Η διορατικότητα της μητέρας. Ακούσατε για το νεαρό αγόρι που θεωρούνταν μάλλον ηλίθιο? Ναι, το έκανα. Είναι ενδιαφέρον πως οι αντιλήψεις μπορεί να είναι τόσο παραπλανητικές. Δικαίωμα. Πολλοί πίστευαν ότι δεν θα έπαιρνε πολλά, αλλά η μητέρα του ήξερε καλύτερα. Ακριβώς. Αναγνώρισε τις δυνατότητές του και τον στήριξε μέσα από προκλήσεις. Είναι εκπληκτικό πως η πεποίθηση ενός γονέα μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στη ζωή ενός παιδιού. Απολύτως. Μερικές φορές, χρειάζεται απλώς ένα άτομο για να δει τι παραβλέπουν οι άλλοι. Αναρωτιέμαι πως ένιωθε εκείνο το αγόρι με όλες αυτές τις αμφιβολίες γύρω του. Πρέπει να ήταν δύσκολο, αλλά η ενθάρρυνση της μητέρας του πιθανότατα του έδωσε δύναμη. Στα σίγουρα. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση να πιστεύει στους άλλους, ειδικά όταν δυσκολεύονται. Μάθημα 19. Σταθείτε σταθεροί. Και έτσι εσείς και εκείνοι οι άλλοι δεν αμφιβάλλατε για το σκοπό σας, και δεν είχατε δίκιο. Ακριβώς. Η πίστη σε κάτι μπορεί να είναι ενδυναμωτική, ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις ανθρώπους να στέκονται σταθεροί στις πεποιθήσεις τους παρά τις προκλήσεις. Απολύτως. Δείχνει δύναμη και αποφασιστικότητα, που μπορεί να εμπνεύσει και άλλους. Αναρωτιέμαι τι τους παρακίνησε να παραμείνουν αφοσιωμένοι στο σκοπό τους.
Το πάθος για τις πεποιθήσεις τους πιθανότατα έπαιξε σημαντικό ρόλο στην ανθεκτικότητά τους. Είναι εκπληκτικό πως η συλλογική δύναμη μπορεί να οδηγήσει στην αλλαγή και να κάνει τη διαφορά. Οριστικά. Όταν οι άνθρωποι ενώνονται για έναν κοινό σκοπό, μπορούν να πετύχουν σπουδαία πράγματα. Είναι μια υπενθύμηση ότι το να υπερασπίζεσαι αυτό που είναι σωστό πάντα αξίζει τον κόπο. Μάθημα 20. Στήλη ηγεσίας. Συμφωνώ απόλυτα ότι οι αποτελεσματικοί ηγέτες προσαρμόζουν το στυλ τους για να αναδείξουν το καλύτερο στην ομάδα τους. Ναι, η ευελιξία είναι το κλειδί. Διαφορετικές καταστάσεις απαιτούν διαφορετικές προσεγγίσεις. Ακριβώς. Ένας καλός ηγέτης ξέρει πότε πρέπει να είναι υποστηρικτικός και πότε να προκαλεί την ομάδα του. Αυτό είναι αλήθεια. Η εξισορρόπηση της ενθάρρυνσης με την επικοδομητική ανατροφοδότηση μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία. Και η κατανόηση των δυνατών σημείων κάθε μέλους της ομάδας μπορεί να βοηθήσει στην προσαρμογή αυτής της προσέγγισης. Απολύτως. Είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον όπου όλοι νιώθουν ότι έχουν αξία. Νομίζω ότι η οικοδόμηση εμπιστοσύνης είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη μιας ισχυρής δυναμικής ομάδας. Οριστικά. Όταν τα μέλη της ομάδας εμπιστεύονται τον αρχηγό τους, είναι πιο πιθανό να διαπρέψουν. Είναι συναρπαστικό το πόσο αποτελεσματική ηγεσία μπορεί να μεταμορφώσει μια ομάδα σε μια συνεκτική μονάδα. Μάθημα 21. Αγορά νηφικών. Καλό ακούγεται. Τι ψάχνει συγκεκριμένα? Χρειάζομαι ένα νέο φόρεμα για έναν γάμο που θα παρευρεθώ τον επόμενο μήνα. Πόσο συναρπαστικό. Έχετε κάποιο στυλ στο μυαλό σας? Σκέφτομαι κάτι κομψό αλλά όχι πολύ επίσημο, ίσως ένα μίντι φόρεμα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα μίντι φορέματα μπορούν να είναι και κομψά και άνετα. Ακριβώς. Θέλω να νιώθω καλά, ενώ παράλληλα δείχνω υπέροχα. Έχετε σκεφτεί τα χρώματα? Κάτι φωτεινό μπορεί πραγματικά να ξεχωρίσει σε έναν γάμο. Σκεφτόμουν το ανοιχτό μπλε ή απαλό ροζ. Είναι τέλεια για την άνοιξη. Αυτά τα χρώματα ακούγονται όμορφα. Σίγουρα θα φαίνεστε εντυπωσιακοί και στα δύο. Μάθημα 22. Ανησυχίες για τη συμμετοχή των ψηφοφόρων. Διαβάζω για το πως οι πρόσφατες εκλογές μπορεί να οδηγήσουν σε μείωση της προσέλευσης των ψηφοφόρων. Αυτό είναι ανησυχητικό. Ποιοι παράγοντες συμβάλλουν σε αυτή την τάση? Πολλοί άνθρωποι αισθάνονται απογοητευμένοι από την πολιτική διαδικασία, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε σκεπτικισμό έναντι των υποψηφίων. Απολύτως. Όταν οι ψηφοφόροι δεν εμπιστεύονται το σύστημα, είναι λιγότερο πιθανό να συμμετάσχουν. Είναι ένας φαύλος κύκλος, πραγματικά. Η χαμηλή συμμετοχή μπορεί να μειώσει περαιτέρω την νομιμότητα των εκλεγμένων αξιωματούχων. Ναι, και σημαίνει επίσης ότι οι φωνές όσων ψηφίζουν κυριαρχούν στη συζήτηση. Ακριβώς. Αυτό μπορεί να παραμορφώσει την εκπροσώπηση και να δυσκολέψει την ακρόαση διαφορετικών απόψεων. Νομίζω ότι η εκπαίδευση των ψηφοφόρων σχετικά με τη σημασία της συμμετοχής τους είναι ζωτικής σημασίας. Οριστικά. Οι εκστρατείες ευαισθητοποίησης μπορούν να βοηθήσουν να εμπνεύσουν τους ανθρώπους να συμμετάσχουν στην εκλογική διαδικασία. Μάθημα 23. Κάνοντας διαλύματα. Έχετε σκεφτεί ότι η βαθιά αναπνοή μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη μείωση του άγχους? Ναι, είναι μια απλή αλλά ισχυρή τεχνική. Έχετε δοκιμάσει να ενσωματώσετε σύντομα διαλύματα στη μέρα σας? Έχω. Αφιερώνοντας έστω και λίγα λεπτά για να αναπνεύσω βαθιά μπορεί να ανανεώσει το μυαλό μου. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι εκπληκτικό πως μια σύντομη παύση μπορεί να βελτιώσει την εστίαση και την παραγωγικότητα. Ακριβώς.
Συχνά διαπιστώνω ότι η απομάκρυνση από το γραφείο μου βοηθά να καθαρίσω τις σκέψεις μου. Απολύτως. Είναι απαραίτητο να ακούμε το σώμα μας και να κάνουμε διαλύματα όταν χρειάζεται. Έχετε βρει κάποιες συγκεκριμένες τεχνικές που λειτουργούν καλά για εσάς στα διαλύματα? Μου αρέσει να τεντώνομαι και να αναπνέω βαθιά, κάτι που με βοηθά να νιώθω αναζωογονημένος. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά που θα χρειαστώ γρήγορη επαναφορά. Μάθημα 24. Προτεραιότητες ευεξίας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Πρέπει να συνεχίσουμε να δίνουμε προτεραιότητα στην ευημερία μας και στο περιβάλλον. Απολύτως. Είναι απαραίτητο να βρείτε μια ισορροπία μεταξύ της προσωπικής υγείας και της φροντίδας για τον πλανήτη. Ναι, οι επιλογές μας μπορούν να έχουν σημαντικό αντίκτυπο τόσο στη ζωή μας όσο και στο περιβάλλον. Ακριβώς. Απλές ενέργειες όπως η μείωση των απορριμμάτων μπορούν να συμβάλλουν σε ένα πιο υγιές οικοσύστημα. Νομίζω ότι είναι επίσης ζωτικής σημασίας να προσέχουμε τι καταναλώνουμε. Στα σίγουρα. Η επιλογή βιώσιμων προϊόντων μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Και η ενθάρρυνση άλλων να συμμετάσχουν μαζί μας σε αυτές τις πρακτικές μπορεί να ενισχύσει τον αντίκτυπό μας. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια κοινότητα αφοσιωμένη στην ευημερία και τη βιωσιμότητα. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε τις θετικές αλλαγές που μπορούμε να πυροδοτήσουμε μέσω των πράξεών μας. Μάθημα 25. Υπογραφή εγγράφων. Όταν ξεκινάτε μια νέα εργασία, ίσως χρειαστεί να υπογράψετε ένα έγγραφο ή να συμπληρώσετε μια φόρμα. Ναι, αυτό είναι αρκετά συνηθισμένο. Τι είδους έγγραφα πιστεύετε ότι απαιτούνται συνήθως? Συχνά, υπάρχουν φορολογικά έντυπα, έγγραφα ασφάλισης υγείας και συμβάσεις εργασίας. Ακριβώς. Κάθε ένα από αυτά τα έγγραφα εξυπηρετεί έναν σημαντικό σκοπό στη διαδικασία πρόσληψης. Είναι σημαντικό να διαβάσετε τα πάντα προσεκτικά πριν υπογράψετε για να κατανοήσετε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις σας. Απολύτως. Μερικές φορές, οι άνθρωποι παραβλέπουν σημαντικές λεπτομέρειες όταν είναι πρόθυμοι να αρχίσουν να εργάζονται. Δικαίωμα. Αφιερώνοντας χρόνο για να κάνετε ερωτήσεις μπορεί να σας βοηθήσει να ξεκαθαρίσετε τυχόν αβεβαιότητες. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι καλύτερα να ενημερώνεστε παρά να μετανιώνετε που δεν ρωτήσατε αργότερα. Επιπλέον, η κατανόηση αυτών των εγγράφων μπορεί να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία σας στην εργασία. Μάθημα 26. Η εποχή των προσωπικών υπολογιστών. Είναι συναρπαστικό να πιστεύει κανείς ότι οι προσωπικοί υπολογιστές υπάρχουν μόνο για μερικές δεκαετίες. Ξέρω, σωστά, η μεταμόρφωση στην τεχνολογία ήταν απίστευτη. Ναι. Απλά σκεφτείτε πώς άλλαξαν από τους πρώτους οικιακούς υπολογιστές. Ακριβώς. Ήταν ογκώδη και περιορισμένης λειτουργικότητας σε σύγκριση με αυτό που έχουμε τώρα. Σήμερα, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, από ροή ταινιών έως τηλεδιάσκεψη με ευκολία. Είναι καταπληκτικό. Και η πρόσβαση σε πληροφορίες στο διαδίκτυο έχει φέρει επανάσταση στον τρόπο με τον οποίο μαθαίνουμε. Απολύτως. Περιοδικά και εφημερίδες είναι πλέον διαθέσιμα στα χέρια μας. Ναι, το διαδίκτυο έχει διευκολύνει όλους να μοιράζονται και να καταναλώνουν περιεχόμενο. Είναι συναρπαστικό να φανταζόμαστε τι θα μας επιφυλάσσει το μέλλον της τεχνολογίας. Μάθημα 27. Πολιτική και αθλητισμός. Έχω θαυμάσει συχνά την ύπαρξη της πολιτικής, της εμπορικότητας και της χρήσης ναρκωτικών στον αθλητισμό. Είναι ένα σύνθετο ζήτημα, έτσι δεν είναι? Κάθε πτυχή επηρεάζει την ακεραιότητα του παιχνιδιού. Απολύτως.
Η εμπορική πλευρά μπορεί μερικές φορές να επισκιάσει το αθλητικό πνεύμα. Ναι, και η πίεση για νίκη μπορεί να οδηγήσει τους αθλητές σε αμφισβητήσιμες επιλογές. Αφορά το πως η χρήση ναρκωτικών έχει γίνει διαδεδομένο ζήτημα σε πολλά αθλήματα. Οριστικά. Εγείρει ερωτήματα σχετικά με τη δικαιοσύνη και το αληθινό πνεύμα του ανταγωνισμού. Αναρωτιέμαι πως μπορούν οι αθλητικοί οργανισμοί να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά αυτές τις προκλήσεις. Πρέπει να επιβάλλουν αυστηρότερους κανονισμούς και να προωθήσουν μια κουλτούρα καθαρού ανταγωνισμού. Στα σίγουρα. Η εκπαίδευση και η υποστήριξη των αθλητών είναι ζωτικής σημασίας για την καταπολέμηση αυτών των ζητημάτων. Μάθημα 28. Ομαδική συζήτηση. Καταλαβαίνω την άποψή σου για την πρόταση. Επιτρέψτε μου να το συζητήσω με την ομάδα μου και να επικοινωνήσω μαζί σας. Αυτό ακούγεται λογικό. Εκτιμώ την προθυμία σας να το εξετάσετε περαιτέρω. Φυσικά. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλοι είναι στην ίδια σελίδα πριν λάβω μια απόφαση. Είναι σοφό να συγκεντρώνετε στοιχεία από την ομάδα σας. Η συνεργασία συχνά οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα. Ακριβώς. Διαφορετικές προοπτικές μπορούν να υπογραμμίσουν πιθανές προκλήσεις ή ωφέλη που μπορεί να παραβλέψουμε. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να έχετε μια ολοκληρωμένη άποψη πριν προχωρήσετε. Θα φροντίσω να φέρω τις απόψεις σας στη συζήτηση. Ισχύουν πολύ. Σας ευχαριστώ. Ανυπομονώ να ακούσω τη γνώμη της ομάδας σας. Θα επικοινωνήσω μαζί σας μόλις έχουμε την ευκαιρία να το συζητήσουμε. Μάθημα 29. Τοπικές εφημερίδες. Στην πόλη μου υπάρχουν 3 διαφορετικές εφημερίδες που διαβάζω τακτικά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι παρατηρείτε για την κάλυψή τους? Θεωρώ ότι κάθε άρθρο έχει μια μοναδική οπτική για τα τοπικά γεγονότα. Ναι, διαφορετικές εκδοτικές επιλογές μπορούν να διαμορφώσουν σημαντικά την κοινή γνώμη. Συχνά κοιτάζω διαφορετικές εφημερίδες διαφορετικές μέρες για να έχω μια ολοκληρωμένη άποψη. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Σας βοηθά να κατανοήσετε διάφορες απόψεις. Έχω παρατηρήσει ότι ορισμένες εργασίες επικεντρώνονται περισσότερο σε κοινοτικά ζητήματα από άλλες. Αυτό είναι σημαντικό. Οι τοπικές ειδήσεις μπορούν να επηρεάσουν το πώς νιώθουν οι κάτοικοι για την πόλη τους. Θα συνεχίσω να εξερευνώ αυτές τις εφημερίδες για να ενημερώνομαι για τα τοπικά γεγονότα. Μάθημα 30. Εκπαίδευση εργαζομένων. Η εκπαίδευση των εργαζομένων και η ενημέρωση των συστημάτων μπορεί να είναι μια μεγάλη επένδυση. Είναι οικονομικά αποδοτικό μακροπρόθεσμα? Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Αν και μπορεί αρχικά να φαίνεται ακριβό, τα ωφέλη συχνά υπερτερούν του κόστους. Καταλαβαίνω την άποψη σου. Η βελτιωμένη απόδοση μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική εξοικονόμηση με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Οι καλά εκπαιδευμένοι υπάλληλοι είναι πιο παραγωγικοί και κάνουν λιγότερα λάθη. Και η διατήρηση των συστημάτων ενημερωμένα μπορεί να αποτρέψει δαπανηρές βλάβες και διακοπές λειτουργίας. Απολύτως. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός βιώσιμου περιβάλλοντος για την ανάπτυξη. Φαντάζομαι ότι ενισχύει επίσης το ηθικό των εργαζομένων όταν αισθάνονται ικανοί να κάνουν καλά τη δουλειά τους. Ναι. Η επένδυση στην εκπαίδευση δείχνει στους εργαζόμενους ότι τους εκτιμούν. Είναι μια κατάσταση win-win τόσο για την εταιρεία όσο και για το εργατικό δυναμικό της. Μάθημα 31. Φιλοδοξίες των νέων στον αθλητισμό. Διάβασα ότι ένα σημαντικό ποσοστό της αφροαμερικανικής νεολαίας φιλοδοξεί να ζήσει από τον αθλητισμό. Ναι, αυτό είναι ένα κοινό όνειρο για πολλούς νέους αθλητές.
Τι πιστεύετε ότι οδηγεί αυτή τη φιλοδοξία? Μπορεί να είναι η προβολή των επαγγελματιών αθλητών στα μέσα ενημέρωσης. Αυτό είναι αλήθεια. Οι ιστορίες επιτυχίας μπορούν να εμπνεύσουν τους νέους να ασχοληθούν σοβαρά με τον αθλητισμό. Αλλά είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη τον ανταγωνισμό και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν. Απολύτως. Μόνο ένα μικρό ποσοστό φτάνει στην πραγματικότητα σε επαγγελματικά επίπεδα. Ποιες άλλες επιλογές καριέρας πρέπει να εξετάσουν εκτός από τον αθλητισμό? Η ενθάρρυνση της εκπαίδευσης και της ανάπτυξης δεξιοτήτων είναι απαραίτητη για το μέλλον τους. Συμφωνώ. Θα πρέπει να υποστηρίξουμε τις φιλοδοξίες τους, διασφαλίζοντας ταυτόχρονα ότι έχουν εφεδρικά σχέδια. Μάθημα 32. Μαγειρικές εμπειρίες. Χθες το βράδυ, δοκίμασα ένα νέο πιάτο που ήταν απολύτως νόστιμο. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι έφτιαξες? Ετοίμασα ένα πικάντικο ταϊλανδέζικο κάρι που πραγματικά με εξέπληξε με τη γεύση του. Λατρεύω το ταϊλανδέζικο φαγητό. Τι συστατικά χρησιμοποιήσατε? Χρησιμοποίησα φρέσκα λαχανικά, γάλα καρύδας και διάφορα μπαχαρικά. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Δεν είμαι μεγάλος μάγειρας, αλλά μου αρέσει να δοκιμάζω νέες συνταγές. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι μια διασκεδαστική εμπειρία, ειδικά με φίλους. Συμφωνώ. Ίσως κάποια στιγμή να έχουμε μια βραδιά μαγειρικής μαζί. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Η ανταλλαγή γαστρονομικών εμπειριών το κάνει ακόμα καλύτερο. Μάθημα 33. Υποκριτικές φιλοδοξίες. Πάντα ονειρευόμουν να παίξω σε τηλεοπτικές εκπομπές ή ταινίες. Αυτό είναι συναρπαστικό. Τι είδους ρόλους οραματίζεσαι για τον εαυτό σου? Θα ήθελα πολύ να παίξω ένα χαρακτήρα με βάθος, ίσως έναν ήρωα ή έναν σύνθετο κακό. Αυτή η ρόλη μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητική. Έχετε παρακολουθήσει μαθήματα υποκριτικής? Ναι, έχω παρακολουθήσει εργαστήρια για να βελτιώσω τις δεξιότητες και την αυτοπεποίθησή μου. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αποκτήσετε εμπειρία. Έχετε κάποιους αγαπημένους ηθοποιούς? Θαυμάζω αυτούς που ζωντανεύουν τους χαρακτήρες τους με μοναδικούς τρόπους. Η έμπνευση μπορεί πραγματικά να σας οδηγήσει να κυνηγήσετε τα όνειρά σας. Ποιο είναι το επόμενο βήμα σας? Σκοπεύω να κάνω οντισιόν για τοπικές θεατρικές παραγωγές για να αποκτήσω περισσότερη έκθεση. Μάθημα 34. Πρωινές τελετουργίες. Προτιμώ τοστ με μαρμελάδα και ένα φλιτζάνι καφέ για να ξεκινήσω τη μέρα μου. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε κάποιες ειδικές πρωινές ρουτίνες? Ναι, μου αρέσει να απολαμβάνω το πρωινό μου ενώ διαβάζω ειδήσεις. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να ενημερώνεστε. Τι είδους μαρμελάδα σου αρέσει? Λατρεύω τη μαρμελάδα φράουλα. Προσθέτει ακριβώς τη σωστή γλυκύτητα στο τόστ μου. Μη. Συνήθως πηγαίνω για ένα σμούδι φρούτων το πρωί. Τα σμούδις είναι επίσης υπέροχα. Είναι αναζωογονητικά και υγιεινά. Ακριβώς. Φτιάχνεις πάντα μόνος σου το πρωινό σου? Τις περισσότερες φορές, αλλά μου αρέσει να δοκιμάζω νέες συνταγές τα Σαββατοκύριακα. Μάθημα 35. Βιώσιμη ανάπτυξη. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως οι επιχειρήσεις μπορούν να αναπτυχθούν χωρίς να βλάψουν το περιβάλλον? Απολύτως. Είναι απαραίτητο να εξισορροπηθεί η ανάπτυξη με τη βιωσιμότητα. Ποιες στρατηγικές πιστεύετε ότι είναι αποτελεσματικές? Μια προσέγγιση είναι η επένδυση σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Δεν βοηθά μόνο τον πλανήτη, αλλά μπορεί επίσης να μειώσει το κόστος μακροπρόθεσμα.
Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Επιπλέον, οι επιχειρήσεις θα πρέπει να επικεντρωθούν σε αποτελεσματικές αλυσίδες εφοδιασμού για να ελαχιστοποιήσουν τα απόβλητα. Το σωστό και η ενσωμάτωση σχολείων από τους πελάτες μπορεί να καθοδηγήσει βιώσιμες πρακτικές. Το έχετε δει αυτό στην πράξη? Ναι. Πολλές εταιρείες προσαρμόζουν τώρα τις προσφορές τους με βάση τις προτιμήσεις των πελατών για φιλικά προς το περιβάλλον προϊόντα. Είναι συναρπαστικό πως η ζήτηση των καταναλωτών μπορεί να οδηγήσει στη βιωσιμότητα. Ποιες άλλες στρατηγικές πιστεύετε ότι είναι ζωτικής σημασίας? Η οικοδόμηση συνεργασιών με άλλες οικολογικές επιχειρήσεις μπορεί να ενισχύσει τον αντίκτυπο και να μοιραστεί αποτελεσματικά τους πόρους. Η συνεργασία είναι το κλειδί. Δημιουργεί μια κοινότητα επικεντρωμένη στη βιώσιμη ανάπτυξη, η οποία ωφελεί όλους τους εμπλεκόμενους.